Σήμερα, 8 Σεπτεμβρίου, γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα φυσικοθεραπευτών. Φέτος, στο επίκεντρο είναι η υγιής γύρανση, μια προσέγγιση που μας βοηθά να μεγαλώνουμε δραστήρια, με ασφάλεια, αυτονομία και ποιότητα ζωής. Οι φυσικοθεραπευτές συμβάλλουν στη διαμόρφωση ενός υποστηρικτικού περιβάλλοντος για όλους τους ηλικιωμένους της περιοχής. Ο παγκόσμιος πληθυσμός γερνά με ασύλληπτους ρυθμούς. Το 2019 υπήρχε 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι άνω των 60 ετών, ενώ εκτιμάται πως έως το 2030 θα είμαστε 1,4 και έως το 2050 θα φτάσουμε τα 2,1, αυτό σημαίνει ότι η ανάγκη για παρεμβάσεις υγείας, πρόληψης και ενδυνάμωσης είναι επίγουσα. Υγιής γύρανση σημαίνει να παραμένεις ενεργός, κοινωνικά συνδεδεμένος, να κάνεις αυτά που αγαπάς και να διατηρείς τη σωματική και ψυχική σου ευεξία. Σημαντικά στοιχεία είναι η διατήρηση της κινητικότητας, η συχνή εξάσκηση της ισορροπίας, η συμμετοχή σε κοινωνικές δραστηριότητες και η ισορροπημένη διατροφή. Οι φυσικοθεραπευτές είμαστε εδώ για να σας καθοδηγήσουμε σε μια ασφαλή αθλητική ρουτίνα ανεξάρτητα από την ηλικία, να ενισχύσετε τη δύναμη, την ισορροπία, την ευληγησία και τον συντονισμό σας, και έτσι να προλαμβάνετε πτώσεις και τραυματισμούς. Να αντιμετωπίσετε την απώλεια μυϊκής μάζας και να βελτιώσετε την αντοχή και την καρδιοαναπνευστική σας λειτουργία. Να παραμείνετε ανεξάρτητοι και ασφαλείς στο καθημερινό σας περιβάλλον. Για να συμμετάσχετε, ξεκινήστε περπάτημα, πρωινές ασκήσεις ισορροπίας και δύναμης. Σηκωθείτε συχνά για να κινηθείτε μέσα στο σπίτι. Διαμορφώστε ομάδες για γυμναστική, περπάτημα, χορό. Λάβετε εξατομικευμένες συμβουλές για προγράμματα άσκησης, πρόληψη πτώσεων, διαχείριση πόνου και κινητικών δυσκολιών. Το Φυσικοθεραπευτήριο του Κέντρου Υγείας Μυρών συμμετέχει ενεργά στον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας φυσικοθεραπευτών. Προσφέρουμε συνεδρίες για ηλικιωμένους συμπολίτες, ενημερωτικό υλικό, δέσμευση για συνεχή υποστήριξη ενισχύοντας καθημερινά την υγεία και την αυτονομία σας. Ξεκινήστε σήμερα για μια πιο δραστήρια, υγιή και ασφαλή ζωή.